Στην ενότητά μας, κυρίες και κύριοι, υγεία και αλληλεγγύη, διότι θα μιλήσουμε τώρα για εκπαίδευση. Θα μιλήσουμε για εργαστήρια επαγγελματικής εκπαίδευσης για παιδιά με κάποια αναπηρία στο Ίδρυμα Θεοτόκος και τα οποία τους δίνουν τους δυνατότητα όχι μόνο να αυτονομηθούν, αλλά και να βγουν αυτά τα παιδιά, αυτοί οι νέοι άνθρωποι, στην ελεύθερη αγορά εργασίας. Πάμε να το δούμε. Βρισκόμαστε στο τμήμα γραφικών τεχνών του Ιδρύματος Θεοτόκος εδώ στο Ήλιον. Κοιτάξτε τι ωραία πράγματα φτιάχνουν εδώ τα παιδιά. Τα ζωγραφίζουν, τα τυπώνουν, τα βιβλιοθετούν. Εδώ το τμήμα περιλαμβάνει 5 από τα συνολικά 23 εργαστήρια επαγγελματικής κατάρτισης του Ιδρύματος. Εδώ οι νέοι άνθρωποι εκπαιδεύονται ώστε να αποκτήσουν την αυτονομία τους, αλλά και να βγουν αργότερα στην ελεύθερη αγορά εργασίας. Το Ίδρυμα Θεοτόκος είναι ένα καινοφελές οργανισμός, ο οποίος παρέχει υπηρεσίες τα τελευταία 60 χρόνια και οι υπηρεσίες αυτές είναι δωρεάν προς τις οικογένειες και τα παιδιά και ο στόχος μας είναι να υποστηρίξουμε και να προσφέρουμε και θεραπείες κατάλληλες διεπιστημονικά στα παιδιά και στους νέους μας με απότερο σκοπό την κοινωνική τους ένταξη. Ειρήνη μου, τι κάνεις εδώ εσύ? Κάνουμε δεσίματα, ψήματα. Τα ράβετε με το χέρι. Είναι δύσκολο αυτό που κάνεις, Ειρήνη μου? Λίγο, ναι. Για να το δούμε πώς το κάνεις. Μπαίνει το βελόνι εκεί για να ράψει τις σελίδες, Ναι. Μπράβο, κορίτσι μου, σ' αρέσει? Ναι. Τι κάνει η Ελένη εδώ? Βάζεις κόλλα και το κάνεις έτσι. Κάνεις έτσι. Το αλήφεις, κάνεις έτσι και μετά το δίνεις στο άλλο το παιδί και το κολλάει. Ναι, είναι καλή δασκάλα η Ελένη. Μπράβο, Ελένη μου. Πες μου, είσαι χαρούμενη που είσαι εδώ? Χαρούμενη είμαι, ναι. Τι κάνετε εδώ? Διπλώνουμε τις σελίδες μας, μετράμε, κόβουμε το χαρτί μας τόσο όσο το χρειαζόμαστε και μετά με διάφορους τρόπους, είτε με ράψιμο, είτε με κόλλημα, είτε βάζοντας σπιράλ, κατασκευάζουμε ένα τετράδιο. Το συγκεκριμένο τώρα που κρατάτε είναι ραφτό. Είναι όλα με το χέρι, δεν έχουμε ιδιαίτερα μηχανήματα να μας βοηθάνε στο παραγωγικό κομμάτι και είναι στοχευμένο αυτό για να μπορούν οι νέοι να δουλεύουν με τα χέρια. Με τι προβλήματα? Συνήθως οι δυσκολίες που έχουν οι νέοι που έχουμε εδώ είναι αυτισμός και νοητική στέρηση είναι τα βασικά κομμάτια που έχουμε στο Θεοτόκος. Τώρα το συγκεκριμένο που δουλεύετε είναι ένα project. Το συγκεκριμένο είναι για πελάτη, μάλιστα. Μπράβο. Είναι παραγγελία, σωστά. Μπράβο σας, μπράβο σας. Τα παιδιά εδώ εκπαιδεύονται με ένα απότερο στόχο, σωστά? Σωστά. Οι νέοι εδώ, πέρα το ότι εκπαιδεύονται στο καθαρό εργασιακό κομμάτι του εργαστηρίου, ανάλογα τι είναι το εργαστήριο που φοιτούν, ο βασικότερος στόχος όμως δεν είναι, ας πούμε, ένας νέος που θα βγει από εδώ να γίνει οπωσδήποτε βιβλιοδέτης. Ο στόχος είναι να μάθει εργασιακές συνήθειες. Ναι, σωστό. Ότι ξεκινάω το ωράριο μου μια συγκεκριμένη ώρα, τότε κάνω διάλειμμα, εργάζομαι προσιλωμένος χωρίς να μου αποσπάει κάτι άλλο την προσοχή, μαθαίνω να συνεργάζομαι και έχει όλο αυτό το κομμάτι ουσιαστικά. Εδώ βρισκόμαστε στο τμήμα τυπογραφίας. Σωστά. Εδώ είστε στο τυπογραφείο. Η ομάδα αποτελείται από 6 παιδιά. Αναλαμβάνουμε δουλειές απ' έξω, παίρνουμε διάφορες παραγγελίες. Τυπώνουμε από προσκλητήρια γάμο μέχρι την εφημερίδα του σχολείου. Τι ωραία. Ξέρετε, ήταν και εμένα ο πατέρας μου τυπογράφος και είναι ένα τυπογραφείο κανονικό, δηλαδή, που εδώ μαθαίνουν πράγματα τα παιδιά. Εννοείται. Εσύ, Σωτήρη, τι κάνεις εδώ? Εγώ είμαι τυπογράφος από τον κύριο Γιώργο. Εμείς δουλεύουμε στο μηχάνημα στο κόφτη που κόβουμε χαρτιά. Κάνουμε το τζίγκο και εκτυπώνουμε ωραία κάρτες. Γιατί είναι μόνο αγόρια εδώ? Γιατί είναι πολύ βαριά η εργασία. Είναι βαριά η δουλειά, Ναι. Αντέχεις να τα κάνεις βαριά δουλειά? Βαριά, αντέχω βέβαια, μην πειράζει. Μπράβο. Και μου αρέσει πολύ εδώ πέρα. Γι' αυτό. Μπράβο, Φώτη. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για αυτό, μου. Τους αρέσει πάρα πολύ, γιατί ασχολούνται και με τα μηχανήματα και μαθαίνουμε και πέρα από τα μηχανήματα πώς να δουλεύουν. Μαθαίνουμε γενικά τον τρόπο εργασίας, τι είναι το ωράριο. Έτσι. Τυπογράφος κι εσύ? Και τυπογράφος κι εγώ. Ωραίο είναι αυτό. Γιατί μ' άρεσε το επάγγελμα. Ναι. Και είναι και καλός ο κύριος που μας βοηθάει.
ότι άμα χρειαστούμε καμία βοήθεια. Μπράβο. Τι σ' αρέσει περισσότερο εδώ να κάνεις? Τα πάντα. Τι έγινε? Ευχαριστώ. Από εμάς για σας, αγάπη, καλή επιτυχία στην εκπομπή. Ευχαριστώ. Εδώ τι τυπώσατε. Κοίτα, κοίτα. Έλα να την ανοίξουμε, Παναγιώτη μου. Κοίτα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πόσα παιδιά είναι εδώ? Η τάξη της βιβλιοθεσίας είμαστε 10 παιδιά, συνολικά στις γραφικές τέχνες όμως είναι 40. Μπράβο σας. Οι οποίοι συνεργάζονται μεταξύ τους εννοείται. Έτσι. Από τη στιγμή που συνεργάζονται τα τμήματα, οι νέοι συνεργάζονται και μεταξύ τους. Υπάρχουν παιδιά που ολοκλήρωσαν, ας πούμε, εδώ κάποια από τα εργαστήρια των γραφικών τεχνών και μετά βρήκαν κάποια δουλειά. Ναι, βεβαίως. Έχουμε νέους και πρόσφατα έχουμε και 2 νέους που φύγαν από εδώ μέσα στους τελευταίους 3 μήνες. Έχουν απορροφηθεί σε κατάστημα ρούχων, βέβαια, σε αποθήκες. Κάνουν όλη την ταξινόμηση και όλα αυτά. Γι' αυτό σας λέω ότι ο στόχος είναι η εργασιακή συνήθεια.